γίναμε φτωχοί σε παιδιά και πλούσιοι σε ηλικιωμένους. Το απόγευμα της Τετάρτης, 12 Φεβρουαρίου, πραγματοποιήθηκε η καθιερωμένη ετήσια εορταστική εκδήλωση της κοπής της πρωτοχρονιάτικης πίτας του Συλλόγου Πολυτέκνων Νομού Καβάλας στο Αμφιθέατρο της Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας Γεώργιος Παυλίδης. Τόσο ο πρόεδρος του Συλλόγου, Ιωάννης Βοίδης, όσο και ο εκπρόσωπος του Δήμου, Γιώργος Μιχαηλίδης, τόνισαν το πρόβλημα της υπογεννητικότητας τόσο στη χώρα μας όσο και στην περιοχή μας. Οι γεννήσεις στην πατρίδα μας είναι γύρω στις 86-87.000 κάθε χρόνο, ενώ οι θάνατοι είναι 122-122.500 κάθε χρόνο. Οι θάνατοι, εφέτος δηλαδή, περνούν 35.000, είναι περισσότεροι οι θάνατοι από τις γεννήσεις. Ήρθαμε εδώ σήμερα για να τιμήσουμε σήμερα το Σύλλογο Πολυτέκνων και να δώσουμε τις ευχές μας. Οι Πολυτέκνοι αποτελούν μια κατηγορία συνδημοτών την οποία έχουμε ανάγκη σήμερα όσο τίποτε άλλο, καθώς είναι γνωστό το έντονο δημογραφικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Μάλιστα, η Καβάλα είναι μία από τις πόλεις με πιο έντονο δημογραφικό πρόβλημα σε όλη την περιφέρεια, αν δεν κάνω λάθος. Η αλήθεια είναι ότι θα πρέπει να κάνουμε και εμείς ό,τι μπορούμε για να το στηρίξουμε. Εμείς, σαν Δήμος, πρόσφατα, από τα λίγα που μπορούμε να κάνουμε, πήραμε μία απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο της ΔΕΙΑΚ, προκειμένου να αυξήσουμε το όριο εισοδήματος των πολυτέκνων που δικαιούνται την έκπτωση του 50%, αυξάνοντας κατά 2.000 ευρώ το όριο για κάθε παιδί πέρα του τέταρτου τέκνου. Από εκεί και πέρα είμαστε σε επαφή με το Σύλλογο, ό,τι μπορούμε να κάνουμε για να στηρίξουμε, θα στηρίξουμε. Την πίτα ευλόγησε ο Μητροπολίτης Φιλίππων Νεαπόλεως και Θάσου Στέφανος. Επιλημένων του Προέδρου, των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου και απάντων των μελών του Συλλόγου Πολυτέκνων της Καβάλας και των οικείων αυτών, των απεκδεχομένων των παρασού πλούσιων έλεος, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Στην εκδήλωση βραβεύτηκαν τα παιδιά των Πολυτέκνων που πέτυχαν φέτος τα ΑΕΗ, στρατιωτικές και αστυνομικές σχολές, καθώς και οι μαθητές γυμνασίου και λυκείου που αρίστευσαν. Επίσης βραβεύτηκαν και οι μητέρες που απέκτησαν τέταρτο παιδί το 2019.